Συγγνώμη για το τεχνική καθυστέρηση, απλώς είχα υπόψη μου ότι είναι πρώτη συνεδρίαση δικιά μας και δεν ήξερα ότι προηγούνται άλλοι. Οπότε, λοιπόν, το να κάνουμε περιπτά πράγματα γενικά στη ζωή είναι χάνουμε ενέργεια, χάνουμε χρήματα, φθιρώμαστε. Επομένως, και μια χειρουργική επέμβαση περιττή και ειδικά στην τρίτη ηλικία είναι κάτι που δεν πρέπει. Ούτε να το λέμε στον άρρωστό μας να το κάνει, ούτε να λέμε ότι δεν βαριέσαι άμα είναι επιτυχημένη η επέμβαση και να κάνεις και μια επέμβαση δεν πειράζει. Καλύτερα θα ήταν να μην την έκανες και να χρειαζότανε. Γιατί υπάρχει και αυτό το επιχείρημα. Σε έναν ηλικιωμένο όμως, άμα του πεις αυτό, δεν ισχύει. Διότι όπως μας είχε πει ο κύριος Λυσίστας στο προηγούμενο συνέδριο που είχε γίνει για την νόσο Αλτσχάιμερ, η γενική αναισθησία επηρεάζει πάρα πολύ τις νοητικές λειτουργίες. Επομένως, δεν είναι έτσι απλό ότι εντάξει, έγινε μια εγχείρηση που δεν χρειαζόταν, αλλά δεν πειράζει. Πειράζει. Γιατί η γενική ενάρκωση που παίρνει ένας ηλικιωμένος άνθρωπος το ρίχνει πάρα πολύ όσον αφορά στις νοητικές λειτουργίες. Τώρα είμαστε σε μια περίοδο κρίσης, οπότε παρατηρούμε στα τακτικά μας εξωτερικά ιατρία χειρουργία μια διαφορά της συμπεριφοράς του κόσμου όσον αφορά την επιθυμία τους να χειρουργηθούν. Αλλάζει δηλαδή η σύνθεση του κόσμου που προσέρχεται για εγχείρηση. Γιατί πολλοί έρχονται αποφασισμένοι για εγχείρηση, σου βάζουν έτοιμες τις εξετάσεις που τις έχουν κάνει από προηγούμενες φορές, που έχουν επισκεφθεί άλλους γιατρούς και σου λένε: εγώ γιατρέ ήρθα να χειρουργηθώ. Και βλέπουμε ότι τελικά οι εγχειρήσεις έχουν αρχίσει και μπαίνουν στο μυαλό των ασθενών σαν ένα καταναλωτικό προϊόν. Διότι είναι τελπαροσκοπικές επεμβάσεις, ρομποτικές επεμβάσεις, οι οποίες έτσι έχουν πολύ καλή γνώμη οι ασθενείς γι' αυτό και βλέπουμε ότι κάποιοι προσέρχονται με χαρά να χειρουργηθούν. Διότι ήδη έχουν ενημερώσει όλη τη γειτονιά τους, όλους τους φίλους τους, ότι εγώ θα κάνω λαπαροσκοπική επέμβαση, που είναι κάτι ωραίο, τους αρέσει. Και είναι και κάποιος ο οποίος, ακόμα και αν του πείτε ότι δεν χρειάζεται εγχείρηση, όχι, εγώ γιατρέ θέλω να χειρουργηθώ. Άμα δεν με βάλετε στο πρόγραμμα, θα πάω στην άλλη κλινική την απέναντι, που κάνει κάθε Πέμπτη. Και θα πάει. Και θα κάνει και την εγχείρηση. Γιατί όλο και κάποιος θα βρεθεί. Άμα θα γυρίσει, μια κυρία έχει γυρίσει όλη τη Θεσσαλονίκη. Και βρήκε τελικά. Δεν είναι στη ζωή σήμερα. Μετά από τις επεμβάσεις. Είχε κάνει πολλές επεμβάσεις αυτή. Είναι ο καταπιεσμένος που θέλει η οικογένειά του να χειρουργηθεί. Είναι αυτός ο οποίος τον αρέσουν οι σύγχρονες επεμβάσεις και έρχεται για να δοκιμάσει τη γεύση των σύγχρονων επεμβάσεων και είναι και αυτός ο οποίος πραγματικά πάσχει. Ο τέταρτος. Ο Δέλτα αδικείται όμως πάρα πολύ. Διότι αν εμείς στο πρόγραμμα έχουμε 7 επεμβάσεις, από τις οποίες οι 3, οι 4 δεν χρειάζεται να γίνουν οι επεμβάσεις. Οι άλλοι που χρειάζεται να γίνουν θα έχουν λιγότερο χρόνο στο πρόγραμμα του χειρουργείου. Και αυτοί που θα μπουν στη μονάδα, καμιά φορά είναι αυτοί που δεν χρειάζονται εγχείρηση και θα σου πούνε: ναι, ξέρετε, ο άρρωστος σας είναι βαριά, αλλά είναι γεμάτα τα κρεβάτια. Ναι, αλλά αν τα κρεβάτια είναι γεμάτα με ανθρώπους που χειρουργήθηκαν κακώς και δεν χρειάζονταν εγχείρηση, τότε εκεί έχουμε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα και ιατρικής φύσεως και ηθικής φύσεως και φύσεως διοίκησης μονάδων υγείας. Επίσης, λόγω της κρίσης στην Ελλάδα, έχει φουντώσει και οι νομικές εταιρείες σχετικά με το να βρουν λάθη στους γιατρούς για να δώσουν αποζημιώσεις στους πελάτες τους, έτσι ώστε να τους προσελκύσουν κιόλας. Γιατί κανένας τώρα δεν πάει στους δικηγόρους, εύκολα, πρέπει να είναι κάτι πολύ σοβαρό, γιατί δεν έχει χρήματα. Αν του πεις όμως ότι ξέρεις θα πάρεις μια μεγάλη αποζημίωση από τον γιατρό που σου έκανε ζημία, θα πάει. Η υπερθεραπεία όμως, το να γίνει δηλαδή κάτι παραπάνω από αυτό που έπρεπε, δεν είναι κάτι που ακόμα το έχουν ακουμπήσει οι νομικές εταιρείες. Συνήθως στην υποθεραπεία χτυπάνε αυτοί, ότι έπρεπε να σου κάνει εγχείρηση και δεν σου την έκανε. Το ότι σου έκανε μια εγχείρηση που δεν χρειαζόταν, ακόμα δεν το έχουν ακουμπήσει οι νομικές εταιρείες. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να το αποδείξεις. Ότι δηλαδή έκανες μια επέμβαση που δεν χρειαζόταν να γίνει. Είναι πολύ δύσκολο να το αποδείξεις. Ειδικά αν είναι σε μέρα εφημερίας, εκεί είναι ακόμη πιο δύσκολο. Και αν είσαι και ηλικιωμένος, θα σου πούν: η εγχείρηση έγινε τέλεια, αλλά σε πρόδωσε η καρδιά σου. Και τελείωσε. Και δεν υπάρχει περίπτωση να αποδείξεις ότι υπήρχε πρόβλημα. Λοιπόν, για να δούμε τώρα αν θα παίξει το βίντεο, να δούμε. Λοιπόν, η υποθεραπεία βέβαια όμως είναι κάτι που το ζήσαμε. Βλέπετε εδώ τώρα είναι στα επίγοντα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι στα επίγοντα, ο Χάρισον Φόρντ είναι ο φυγάς, τον κυνηγάνε το ταινία του 1993, τον κυνηγάει η αστυνομία, αλλά αυτός θέλει να διερευνήσει το θάνατο της γυναίκας του από μόνος του, διότι τον κυνηγούν ότι εκείνος σκότωσε τη γυναίκα του. Είναι διάσημος καρδιοχειρουργός και είναι στα επίγοντα. Έχει ντυθεί αχθοφόρος εκεί πέρα, τραυματιοφορέας. Όχι, σκουπιδιάρης είναι, γιατί καθαριστής. Και τον λέει η δικαιωμένη γιατρός ή γιατρός των επιγόντων ότι πάρε το παιδί και πήγαινε το στη βραχία νοσηλεία. Το παιδί όμως έχει οξύ πρόβλημα, έχει υποτάσει πνευμοθώρακα και πρέπει να πάει στο χειρουργείο. Αυτός είναι διάσημος καρδιοχειρουργός. Βλέπει την ακτινογραφία
καταλαβαίνει ότι το παιδί πρέπει επειγόντως να χειρουργηθεί, το πάει στο χειρουργείο, δεν κάνει ό,τι του λέει η γιατρός και το παιδί σώζεται. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι η υποθεραπεία είναι κάτι το οποίο το έχει περάσει και στις ταινίες και είναι στη συνείδηση του κόσμου πάρα πολύ... μην μας βάλει πάλι τον ίδιο. Λοιπόν, είναι στη συνείδηση του κόσμου κάτι πάρα πολύ γνωστό. Η υπερθεραπεία όμως δεν είναι κάτι γνωστό. Και γι' αυτό το λόγο και δεν φυλάγεται ο κόσμος από το να κάνει μία επέμβαση η οποία δεν χρειάζεται. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε και 2 και 3 επεμβάσεις κατά τη διάρκεια της νοσηλείας μας. Γιατί να κάνουμε 2 ή 3 επεμβάσεις? Γιατί παρουσιάστηκε κάποια επιπλοκή. Όλες οι επιπλοκές των χειρουργικών επεμβάσεων δεν θεραπεύονται με εγχείρηση. Υπάρχουν και επεμβάσεις που θεραπεύονται χωρίς εγχείρηση. Γιατί όμως να γίνει και δεύτερη και τρίτη εγχείρηση? Τι έχει να κερδίσει ο γιατρός? Άντε, στην πρώτη επέμβαση μπορεί να μας παρασύρει κάποιος ο οποίος έχει κάποιες συνεννοήσεις με εταιρείες λαπαροσκοπικών, εταιρείες φλεγμάτων κλπ. Γιατί να μας κάνει και δεύτερη και τρίτη? Εκεί μπαίνει ο παράγοντας εντατικολόγος, ο οποίος μόλις δει λίγο να του χαλάνε τα αέρια ή ότι έχει μια οξέωση ο ασθενής, λέει: όχι, θα κάνετε εγχείρηση. Θα προχωρήσετε σε δεύτερη επέμβαση. Ο άρρωστος δεν πάει καλά. Είναι χειρουργική κοιλιά. Και υπάρχει μεγάλο πρόβλημα μεταξύ των εντατικολόγων και των χειρουργών, όπου πιέζει ο εντατικολόγος επειδή του χαλάνε τα αέρια ή του εμφανίζεται κάποια οξέωση, ότι όσο και καλά φταίει η κοιλιά. Και υπάρχουν και κάποιοι δεκτικοί, ας το πούμε έτσι, χειρουργοί, που βάζουν δεύτερη ή τρίτη φορά τον άρρωστο μέσα στο χειρουργείο και τον χειρουργούν επειγόντως για να ικανοποιηθεί ο εντατικολόγος. Αυτά είναι ζητήματα πολύ σοβαρά, τα οποία όμως τα υφίσταται ο άρρωστος. Και υπάρχουν και έχω δει 2 φορές στη ζωή μου περίπτωση όπου δεν χρειαζόταν εγχείρηση ο άρρωστος, χειρουργήθηκε, ανοίχτηκε κοιλιά, κλείστηκε, δεν είχε τίποτα. 3 φορές, ο ένας ήταν νέος, οι 2 ήταν μεγάλοι. Και ο λόγος ήταν ότι ένας που ήταν, ας πούμε, πιο κοντά στο διευθυντή, πιο ισχυρός, ας πούμε, επηρέασε το διευθυντή και είπε ότι ο άρρωστος δεν πάει καλά και πρέπει να χειρουργηθεί ξανά. Ο χειρουργός, ο οποίος ήταν στη χειρουργική κλινική, όφιλε να ακούσει τον διευθυντή και άνοιξε την κοιλιά, διότι του το είπε ο διευθυντής. Ο άρρωστος δεν είχε τίποτα. Ανοίχτηκε και κλείστηκε η κοιλιά. Στον ηλικιωμένο όμως, η δεύτερη νάρκωση μέσα στον ίδιο μήνα έχει. Πολύ κακή πορεία ο άρρωστος αυτός. Θα μπει στη μονάδα αυτός και μπορεί και να μην βγει ποτέ. Επίσης, αν κοιτάξουμε να κάνουμε μια πολύ μεγάλη επέμβαση με αφαίρεση 2 ή 3 οργάνων, που θα κρατήσει πάρα πολλή ώρα, ή μια επέμβαση η οποία σε μια καρδιά που δεν αντέχει τη λαπαροσκοπική επέμβαση, όπου γεμίζει με αέρα η κοιλιά, ανεβαίνουν τα μη διαφράγματα, περιορίζεται η ζωτική χωρητικότητα για τους πνεύμονες, η καρδιά που ήδη ανεπαρκεί δυσχεραίνεται. Επομένως, μπορεί μετά με τα υγρά που παίρνει κατά τη διάρκεια της επέμβασης, μπορεί να σου κάνει σοβαρές αιμοδυναμικές διαταραχές και να χρειαστεί εντατική για αρκετές μέρες, να μην μπορεί να αποσωληνωθεί μετά, να απογαλακτιστεί από τον τραχιοσωλήνα και τελικά να πεθάνει. Γιατί επέλεξε την λαπαροσκοπική και δεν έκανε ανοιχτή χολοκυστεκτομή. Μα δεν ξέρει κανένας αυτή τη στιγμή να κάνει ανοιχτή χολοκυστεκτομή, γιατί όλοι οι ειδικευόμενοι μας εκπαιδεύονται στην λαπαροσκοπική. Όμως, μερικές φορές δεν πρέπει να γίνει λαπαροσκοπική σε αρρώστους που έχουν σοβαρή καρδιακή ανεπάρκεια μεγάλης ηλικίας. Και βέβαια, αν ξεκινήσουμε να κάνουμε μία αχρίαστη επέμβαση, μπορεί και να μην πάνε όλα καλά. Μπορεί, ας πούμε, να είναι η λυπής η προεχειρητική ετοιμασία, να πάει στην εντατική μονάδα και εκεί να μην μπορέσει να βγει ποτέ, να γίνει βιαστικά η εγχείρηση γιατί έχει άλλους 7 στη σειρά, οπότε σου λέει ο διευθυντής: τελείωνε. Και λες: τον έκλεισα όπως, οπότε εκεί η πιθανότητα επιπλοκών είναι πολύ μεγαλύτερη. Μπορεί να στητιστεί πρώιμα και να εμφανίσει επιπλοκές, π.χ. να κλείσεις μια τρύπα που άνοιξες από τη βιασύνη σου και αυτή να ανοίξει γιατί στητίστηκε νωρίς. Και αυτός ο οποίος μπήκε χωρίς να χρειάζεται να χειρουργηθεί, πεθάνει κιόλας. Ή να μείνει και μήνες στο νοσοκομείο. Και να πληρώνει ο φορολογούμενος για ποιο λόγο? Γιατί δεν χειρουργήθηκε ο σωστός άρρωστος. Και μπαίνει και ο ίδιος ο άνθρωπος αυτός σε μια τεράστια περιπέτεια και η οικογένειά του χωρίς να χρειάζεται. Όλα αυτά τα χρήματα επιβαρύνουν το ΙΣΥ, το οποίο το πληρώνουμε εμείς, σαν φορολογούμενοι πολίτες. Και από εκεί και πέρα, μία λίστα 7 ατόμων, από τους οποίους οι μισοί δεν χρειάζονται εγχείρηση, σημαίνει λιγότερο χρόνο για τον άνθρωπο που χρειάζεται εγχείρηση. Και λιγότερα χρήματα για τον άνθρωπο που χρειάζεται εγχείρηση και λιγότερα διαθέσιμα κρεβάτια στις εντατικές για αυτόν που πραγματικά έχει ανάγκη. Γιατί αυτή τη στιγμή, όταν θα μπείτε σε μια εντατική μονάδα και σκανάρετε και δείτε τη μέση ηλικία, θα δείτε ότι έχει πολλούς ηλικιωμένους. Και ρωτήστε, αυτοί οι ηλικιωμένοι πόσο καιρό είναι μέσα? Αν όταν δείτε ότι είναι πάνω από 1 μήνα, αυτός μπορεί και να πεθάνει. Δεν αντέχουν. Δεν μπορούν να βγουν από τον τεχνητό αερισμό. Και από εκεί και πέρα, οι ακριβές επεμβάσεις έχουν 3 τρόπους πρόθεσης. Στο γιατρό, το χειρουργό,
ότι ξέρεις κάτι, άμα χρησιμοποιήσεις το τάδε πλέγμα, άμα κάνεις την τάδε επέμβαση, άμα βάλεις το επιχειρητικό ψαλίδι, εγώ κάτι θα μπορέσω να κάνω για σένα. Στον παθολόγο, ο οποίος δεν θέλει ο χειρουργός να τον χειρουργήσει και λέει ο παθολόγος, όχι, θα τον χειρουργήσεις, διότι ψώνει και καλά πιστεύει ότι όλες οι παθήσεις θεραπεύονται με εγχείρηση. Και επίσης ο ασθενής, όχι, γιατρέ, θα με χειρουργήσει, μπορεί και ο ασθενής να επιμένει. Οπότε έχουμε από 3 πλευρές, αλλά υπάρχει και μία τέταρτη πλευρά που δεν την ξέρουν οι πιο πολλοί. Υπάρχουν χειρουργικές κλινικές όπου ο ειδικευόμενος πρέπει να ψάξει μόνος του να βρει ασθενή για να το χειρουργήσει. Γιατί από τις 100 εκπαιδευτικές επεμβάσεις που θα γίνουν τον χρόνο, οι 95 τις παίρνει ένας συγκεκριμένος ειδικευόμενος. Οι άλλες 5 επεμβάσεις μαλώνουν μεταξύ τους για όποιος κερδίσει. Από εκεί και πέρα ψάχνει ο καθένας στη γειτονιά του και στον κύκλο του ειδικευόμενος να βρει κάποιους να τους χειρουργήσει για να μάθει να χειρουργεί. Δεν μπορεί να βγει δολοφόνος. Αυτό είναι ένα πολύ κακό σύστημα, το οποίο δυστυχώς εφαρμόζεται στη πλειονότητα των χειρουργικών κλινικών. Δηλαδή, πρέπει ο ειδικευόμενος να βρει από μόνος του στην ελεύθερη αγορά κόσμο να τον χειρουργήσει. Μα με αυτό το κίνητρο δεν εκπαιδεύουμε γιατρούς, εκπαιδεύουμε απατεώνες. Και αυτό το κόστος, τέλος πάντων, που προκύπτει είναι μεγάλο και για να το ελαττώσουμε πρέπει αφενός να μην γίνονται εκπαιδευτικές επεμβάσεις σε υπερήλικες, γιατί κρατάνε πάρα πολλή ώρα αυτές οι επεμβάσεις, και επίσης να μετρηθεί ένας δείκτης θάνατοι ανά χειρουργό, για να μπορούμε αυτοί που έχουν πολλούς θανάτους να αναζητήσουμε για ποιο λόγο έχει αυτός ο χειρουργός τόσους πολλούς θανάτους. Κάτι που δεν γίνεται σήμερα, διότι προσμετράται μόνο το νοσοκομιακό έργο. Δηλαδή, πόσες επεμβάσεις έχει κάνει, πόσοι ζήσαν από αυτούς, δεν τους νοιάζει. Πόσοι μπήκανε στην εντατική από αυτούς και πεθάνανε μέσα στην εντατική, δεν προσμετράται. Πόσες επεμβάσεις έχεις κάνει, προσμετράται. Ναι, αλλά δεν είναι έτσι. Άρα λοιπόν, η προστασία μας αυτή τη στιγμή είναι τα τακτικά ιατρεία αναισθησιολογίας, στα οποία πάνε εκεί οι ασθενείς και εξετάζονται. Και το λάθος του ασθενή το έχω ήδη αναφέρει. Η δυσυγκατάθεση της εγχείρησης δεν δίδεται από το Υπουργείο ως ένα συγκεκριμένο έγγραφο το οποίο να υπάρχει για όλα τα νοσοκομεία. Και είναι πολύ μεγάλο λάθος αυτό. Η κάθε χειρουργική κλινική γράφει ό,τι θέλει. Έχω δει σε τέτοιο έγγραφο συγκατάθεση να λέει: θα εκτελεστούν όσες χειρουργικές πράξεις χρειαστούν με βάση την κρίση του χειρουργού και τα ευρήματά του. Μα με αυτόν τον τρόπο έχω δει περιπτώσεις πραγματικά να μπαίνει ο άλλος για απλή χολοκληστεκτομία ένας από την Βέρεια και να βγαίνει έξω με αφαίρεση στομάχου, τμήματος του παχαίου εντέρου, τμήματος του λεπτού εντέρου. Και τι άλλο βγήκε? Κύος πλήνας. Ναι, εγώ μπορεί, γιατί είχε πιθανό καρκίνο. Τελικά βγήκε η βιοψία, δεν είχε καρκίνο. Αλλά ο άρρωστος πέθανε διότι του αφαιρέθηκαν πολλά όργανα μαζί. Λοιπόν, εγώ μπορεί να ήθελα να πάω στην απενική όμως να τα αφαιρέσω αυτά τα όργανα, γιατρέ μου. Και δεν ήθελα εδώ να τα αφαιρέσω. Άρα λοιπόν δεν μπορείς να λες ότι εγώ θα κάνω ό,τι χρειαστεί. Όχι, δεν θα κάνεις ό,τι χρειαστεί. Θα με αφαιρέσεις 4 όργανα, θα κάνεις ό,τι χρειαστεί. Αυτά δεν είναι. Πρέπει να διευκρινίζεται, εγώ ήρθα για χολή και θα με βγάλεις στη χολή. Δεν θα με βγάλεις 5 όργανα και θα βγω. Τι αν βεθρηθεί? Πιθανό καρκίνο λέει. Και βγήκε η βιοψία και δεν είχε τίποτα. Δεν είχε καρκίνο. Πέθανε και η γυναίκα του από το έφραγμα, μια χαρά. Στεναχώρια της. Υπάρχει ταχείο βιοψία. Να κάνουμε τις ερωτήσεις στο τέλος. Ας τελειώσει λίγο την νομική. Εν πάση περιπτώσει, να παταχθεί η διαφθορά είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Και τελειώνω με τα λόγια του αείμνηστου χειρουργού καθηγητού κ. Μπλάτζα, ο οποίος είπε ότι ο χειρουργός πρέπει να ξέρει πότε θα χειρουργήσει και πότε δεν θα χειρουργήσει. Και όταν αποφασίσει να χειρουργήσει, να επιλέξει ποια χειρουργική τεχνική είναι η κατάλληλη για το συγκεκριμένο άρρωστο. Δεν μπορεί τον ηλικιωμένο τον άνθρωπο να τον βάζουμε σε μία επέμβαση που μόνο ένας νέος άνθρωπος και γερός μπορεί να αντέξει. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ.